Guys, τους ξέρετε πως είστε, εύχομαι πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, σήμερα είμαστε εδώ. Η ώρα τι είναι η ώρα, καμεραμάν? 10 Η ώρα είναι 10 ακριβώς, και 1. 10 και 1. Αν δεν πειράζει, είναι σαν όλες ακριβώς. Σήμερα, για εσάς, τι κάνουμε? Βγαίνουμε έξω 10 η ώρα μόνοι μας. Φοράμε τέτοια ρούχα. Έχουμε λύσει τη ζέστη. Εκτός από αυτόν. Εκτός από αυτόν, γιατί αυτός θα έχει την εφαρμογή. Λοιπόν, θα ρίξουμε πιο πολύ τρέξιμο. Το μόνο που θέλω από εσάς, ένα like, μια εγγραφή και μην ξεχάσετε και το κουδουνάκι. Ρε μαγκές, βλέπω, δεν παίρνουμε πολλούς. Πάμε λίγο να ανέβουμε. Παρακαλώ, κάντε μια εγγραφή, είμαστε καινούργοι. Λοιπόν, πάμε. Και μπορεί να χτυπήσουμε κανένα κουδουνάκι. Λοιπόν, Όχι, ρε. αυτός. Λοιπόν, Μίτσο, για βάλε την εφαρμογή, να τη δούμε. Έχω και αυτό μαγεία του είναι. Λοιπόν, ελάτε λίγο να σας δείξω τα σημεία που θα κάνουμε την εφαρμογή. Ελάτε μαζί. Θα ακολουθάμε και τρώμε το παγωτό μας. Εδώ. Βλέπετε εκεί, μάγκες. Νάτι. Βλέπετε εκεί. Θέλετε να είναι αυτή που μιλάει ή αυτή που Βλέπετε δείχνει? εκεί, μάγκες. Αυτή Μιλάει. που μιλάει. Άκου. Μάγκες αυτοί βλέπετε. Λοιπόν, δεύτερο. Ελάτε εδώ. Θα είναι μέσα σε μια πολυκατοικία. Θα είναι μέσα σε μια πολυκατοικία. Όλους πιο πολύ καρδιά. Μέσα εκεί. Και μην τολμήσεις κανένα να χτυπήσει κουδούνι. Μπορεί. Έλα ρε. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, το μόνο που θέλω από εσάς, Πούζιντε! για να έχουμε και άλλα τέτοια βίντεο, πατήστε το like, το subscribe και το κουδουνάκι. Έχω βάλει την εφαρμογή εδώ. Εδώ βλέπουμε την εφαρμογή που έχει βάλει ο Μίτσος. Έλα πιο κοντά. Το ακούσατε? Όποιος το άκουσε, μαγκίτες, Έλα πιο κοντά μας είπε. μας είπε έλα πιο κοντά. Δεν θέλω να πανικοβληθείτε. Αν ακούστηκε στο Το έχω βίντεο, ανοίξει στο full τη φωνή. λοιπόν, Μας λέει κάτι για κίνδυνο. λοιπόν, αυτές οι εφαρμογές για μένα είναι real. Για μένα είναι real. Βλάκα σου έκανε ρε, με το στόμα το έκανα. Λοιπόν, Μου έρχεται ρε. Γιατί να τρέξουμε? λοιπόν, ελάτε εδώ. Γιατί να τρέξουμε? Αφού είπε να τρέξουμε. Το δεύτερο σημείο είναι εκεί. Εδώ, όπως βλέπετε εδώ. Δεν είναι και κάτι το ακραίο. Λάμπη, τι λέει? Εγώ δεν πάω. Εγώ αδελφέ δεν πάω εκεί πέρα. Ντουλάπι. Μάκης είμαι ντουλάπι, όπως βλέπετε αυτό εκεί είναι το ντουλάπι. Όπως βλέπετε τι κάνουμε για εσάς. Βλέπετε. Πατήστε το like. Έγινε Παρακαλώ. χάλι το κινητό σου όμως. Παρακαλώ πατήστε το like. Τρίτο, το πιο ακραίο σημείο που θα κάνω το like και subscribe. Πού είχα Θα είναι μάγκες εκεί που είχαμε πάει και φύγαμε. Ναι. Sorry μάγκες που σας το λέω, αλλά πρέπει. Πρέπει για να μας βοηθήσουν. Να φτάσουμε τις 100 sub. Παιδιά, πηγαίνετε στο πάρτ. Λοιπόν, ελάτε. Όχι, Πάμε πρώτο σημείο. Βλέπετε εδώ πέρα παίρνει πέτρα. Βλέπουμε ένα τέτοιο. Δεν είναι πέτρα, είναι μπαλάκι του ping pong από τα μαλακιστήρια εκεί πάνω. Sorry μάγκες που βρίσκω. Θα βρούμε πράγματα. κάτσε να κατουρίσω λίγο. Μαμά, Βρήκα αυτό. είμαι ο κάμεραμαν, μαμά. Για να το δω εγώ. Όπως βλέπετε είναι αυτό. Αυτό το είχα εγώ. Αυτό είναι κάτι. Το είχα πει. Όχι. Λοιπόν, μαγειρές. Λοιπόν, από ό,τι θυμόμαστε καλά. Το άκουσες. Εγώ το έκανα ρε, μην Τα τελειώσει. δύο παλάκια εκεί για να παίρνουν οι γατούλες. Και όπως βλέπετε είναι ανάποδο. Και νομίζω ότι είναι και σπασμένο. Α, μπορεί να τα έχουμε Αυτό, μπορεί να το σπίσει νιγάτες. Γιατί ήταν εδώ κάτι γάτες. Μάλιστα πάμε λίγο πιο εδώ. Κάντε όμως το like. Κάντε like, σας παρακαλούμε. Το like. Κάνουμε τόσα πράγματα για εσάς. Πριν είχαμε πάει πλατεία, αυτό είχαμε πάει πλατεία και πετάχτηκαν ένα πάνω μόλις τώρα.
Είχαμε πάει στην πλατεία και μπήκαμε με σχολείο και κατάλαβες δεν βγάλαμε βίντεο. Δεν βγάλαμε το βίντεο γιατί έφυγα. Και γι' αυτό τώρα, επειδή δεν βγάλαμε το βίντεο και εσείς το είχαμε υποσχεθεί, κάνουμε αυτό το τρόλο πράγμα για εσάς μόνο. Και αύριο θα κάνουμε κι άλλο βίντεο γιατί σας το είχαμε υποσχεθεί. Το πρωί πρέπει να πάω εγώ να πείτε, θέλω να γράψετε όλοι στο chat, να ζήσει το μωράκι που γέννησε μια φίλη της μάνας μου. Please γράψτε όλοι να ζήσει. Είναι πολύ γλυκό, μαγίτες. Μην το ματιάσει όμως κανένας. Μην το ματιάσει όμως κανένας. Να σου το δείξω τώρα. Θα έρθουμε εμείς Πώς τρεις είναι τότε? να του κάνουμε καλύτερη που κάνεις. Πάμε. Να το. Λες και αφαλώσω να πάω μία εκεί μέσα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι είναι μαλάκα. Είναι μοντέλο ρε. Θα χτυπήσει συναγερμός. Όντως. Μαζί με το τρανό αλήθεια με ρίζει. Μοντέλο είναι. Εκεί πάνω, λοιπόν, φέρτε για την κάμερα. Μαγκέτες μου, εγώ μιλάω τώρα. Λοιπόν, όπως βλέπετε εκεί πάνω, σε αυτό εκεί το κτίριο, όπως βλέπετε σε αυτό εκεί το κτίριο, ακριβώς, ήτανε 10 ή 11 ή μη. 10 ή 11. 10 ή 11 ήταν η ώρα, Σάβα. 10 ή 11. Κάπου εκεί. Ωραία, λοιπόν, ήτανε και παίζανε πικ-πονγκ. 10-11 η ώρα. Πιο σοβαρό παιδί παίζει πικ-πονγκ Μέσα στις 10 η ώρα το βράδυ. μέσα στις 10 η ώρα το βράδυ. 11. Πάμε λίγο πιο Εκεί, πίσω. Μάγκης από εδώ. Μαζί με το τρανό αλήθεια με ρίζει. Λοιπόν, Αλλά το πιτήρι λίγο το δικό να με βρίζει. Υπάρχει το διάβολο. Καλά. αυτό που κάνει τώρα ρε παιδί, αυτό το παιδί, να πάει να το μαζέψει τώρα και να το πει. Αυτό, μάζεψε το και πήγαινε το σκουπίδια. Όχι εκεί. Όχι εκεί. Και να πω και κάτι άλλο. Φελισικά. Θα έρθει το βίντεο το οποίο θα πάμε εκεί μέσα το πρωί και θα πάμε να μαζέψουμε όλα τα σκουπίδια. Αυτό. Θα δείτε. Και όχι μόνο από εκεί. Και εκεί, πέρα, Στα 10 like. και εκεί πέρα που πήγαμε την άλλη φορά θα πάμε και θα μαζέψουμε όλα. Άμα φτάσει αυτό το βίντεο, 10 like, πραγματικά μαζεύω όλα τα σκουπίδια της γειτονιάς μου. Ωραία. Άμα φτάσει 100 όμως, μαζεύω και τη Ζωβλανίου. Σας ορκίζομαι παιδιά, πάμε να φτάσουμε 100 like. Βοηθάμε τώρα όσο μπορούμε. Κοιτάξτε το. Ποτέ δεν πετάμε νερά στους υπονόμους. Ναι. Μήπως έχεις καμία σακούλα. Ποιος θα κάνει αυτό? Ποιο? Κάποιος πέταξε πέτρα. Τι λες ρε. Όχι ρε ψεύτη. Εγώ το πέταγα. Πώς τι. Λοιπόν, Α, την πούτσα μου ρε μαλακά. Μαλάκα. μαγκίτες μου αυτό, όπως είχα δείξει και στο προηγούμενο βίντεο, Έλα πιο εδώ γιατί έχει. όπως είχα δείξει και στο προηγούμενο βίντεο, δείξτε να δω. Αυτό εδώ το πράγμα θα το πάμε κάπου, όποιος ξέρει να πει. Η Αργυρό λέει πως μπορεί να είναι τέτοιο. Εγώ δεν πολύ νομίζω ότι είναι. Αυτό εδώ. Αυτό είναι κάτι για. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε πάρει κάποια απάντηση από την εφαρμογή. Το ότι φοράς άσπρα παπούτσια και Το άκουσα τι είπε ουρανός. Μόλις είπα, μαγκέτες. εγώ τον ήλιο βλέπω. Ρε, φαίνεται το ήλιο σου εδώ πέρα. Πού? Α, το φως είναι. Μαγκίτες. Άτυσε.